Κάνουμε στην παρέα μας τον Υφυπουργό Εργασίας, τον κύριο Κώστα Καραγκούνη. Κάνουμε μια κουβέντα με αφορμή την προσπάθεια που γίνεται για να έρθουν στη χώρα οι νέοι κατά κύριο λόγο που έφυγαν την περίοδο της κρίσης. Καλημέρα, κύριε Υφυπουργέ. Καλημέρα, κύριε Ψάλτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε. Διαβάζω σήμερα στην Καθημερινή, κύριε Υφυπουργέ, την αντίστοιχη προσπάθεια που κάνει η Πορτογαλία, για να δούμε όλοι μαζί πόσο δύσκολο είναι γενικότερα το κλίμα για αυτές τους σχεδιασμούς. Η Πορτογαλία, λέει, θέλει να φρενάρει το brain drain με φοροαπαλλαγές διάρκειας 10 ετών και μια σειρά ακόμα μέτρων. Στην Πορτογαλία έφυγαν, λέει, από το 8 μέχρι το 23 360.000 άτομα 15 με 35 ετών. Πάμε λοιπόν τώρα στα δικά μας. Υπάρχουν θέσεις εργασίας για να πείσουν και να προσελκύσουν με καλές αμοιβές, υποψιάζομαι, κύριε Υφυπουργέ, για να γυρίσουν πίσω, να αλλάξει το ρεύμα και να ξαναγυρίσουν στη χώρα όλοι. Ένα μεγάλο κομμάτι αυτών που έφυγαν. Πάρα πολύ γρήγορα, κύριε Ψάλτη, πολύ σημαντικά τα στοιχεία που είπατε, και να πω ότι και η Καθημερινή χθες είχε αυτό το εξαιρετικό ρεπορτάζ για το Rebrain Greece, για το οποίο θα σας μιλήσω, του πολύ καλού συναδέλφου του Σταύρου του Παπαντονίου, που έκανε μια πλήρη παρουσίαση της πλατφόρμας του Υπουργείου Εργασίας και στην ουσία τι αφορά την πρωτοβουλία που ήδη έχει ξεκινήσει από το 2023 για τον επαναπατρισμό των Ελλήνων που έφυγαν από τη χώρα στα χρόνια της κρίσης. Βέβαια, να σας δώσω λίγο περισσότερα στοιχεία. Στην Πορτογαλία ισχύει αυτός ο αριθμός. Στην Ελλάδα είναι περίπου 600.000 ήδη με φορολογικά κίνητρα. Ναι. Έχουν γυρίσει περί τις 300.000. Οπότε καταλαβαίνετε έχουμε πολλή δουλειά ακόμα μπροστά μας. Ναι. Αλλά εδώ αυτή η πλατφόρμα, την οποία και έγινε και το ρεπορτάζ και την οποία θα σας μιλήσω, έχει το εξής χαρακτηρισμό. Ο στόχος είναι να δίνεται η δυνατότητα σε δυναμικές, καινοτόμες και ισχυρές επιχειρήσεις της χώρας μας να μπορούν να αναρτούν στην πλατφόρμα του Υπουργείου θέσεις εργασίας υψηλών δεξιοτήτων. Εδώ είναι η διαφορά, που θέλουν να καλύψουν για τις επιχειρήσεις τους, θέσεις δηλαδή με εξειδίκευση, ώστε να επαναπατρίσουμε Έλληνες με πολύ δυνατά βιογραφικά που ζουν στο εξωτερικό. Το μήνυμα λοιπόν, κύριε Ψάλτη, είναι το εξής. Αυτό που θέλει να στείλει το Υπουργείο προς τους Έλληνες του εξωτερικού είναι ότι μπορούν πια να επιστρέψουν στην πατρίδα. Υπάρχουν καλές θέσεις εργασίας, υψηλά αμοιβόμενες θέσεις που μπορούν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει πολλαπλά ωφέλη. Διότι έτσι ενσωματώνουμε στην ελληνική αγορά εργασίας στελέχη με υψηλή εξειδίκευση, που μεταφέρουν τεχνογνωσία, μεταφέρουν εμπειρία εργασιακή πολύ μεγάλη που έχουν στο εξωτερικό πια, και μπορούν να δώσουν μια μεγάλη όθηση στις επιχειρήσεις. Αλλά εγώ θα έλεγα συνεπαγωγικά, και αυτό που μας ενδιαφέρει, είναι και στην ελληνική οικονομία. Ναι, καλά, προφανέστατο είναι αυτό. Κύριε Υφυπουργέ, άρα καταλαβαίνω ότι επικεντρώνεται το ενδιαφέρον σας σε ένα κομμάτι αυτών που έφυγαν. Δηλαδή αυτοί που είναι υψηλά, πώς θα το πω τώρα, με υψηλά στάνταρτ όσον αφορά τη δουλειά τους, το χώρο τους κλπ. Όχι όλους. Προσέξτε, όχι, αυτή είναι η διαφορά. Όπως ξέρετε, η κυβέρνηση έχει κάνει μια συνολική προσπάθεια να επαναπατρίσει τους Έλληνες που έχουν στο εξωτερικό. Και αυτό είπα, και έχουν δοθεί φορολογικά κίνητρα, με μισές φορολογίες και με άλλα κίνητρα τα οποία έχουν δώσει. Και ήδη έχουν επιστρέψει πάρα πολλοί Έλληνες. Αλλά όπως σας είπα και πριν, μένει ακόμα πολλή δουλειά να γίνει. Όμως, τι έχουμε δει και διαγνώσει και μέσω της ΜΕΚI? Η ΜΕΚI είναι μια πλατφόρμα διάγνωσης των αναγκών της εργασίας που έχει το Υπουργείο Εργασίας. Γίνεται πολύ σοβαρή δουλειά. Όποιος θέλει να μπει μέσα να δει ακριβώς ποια είναι η χαρτογράφηση των αναγκών στην Ελλάδα, δηλαδή των αναγκών εργασίας, θα δείτε ότι η Αθήνα σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, η επαρχία σε τεράστιο θα έλεγα, υπάρχει έλλειψη υψηλών δεξιοτήτων. Γι' αυτό επικεντρώνεται το ενδιαφέρον εκεί μάλιστα, κατανοητό. Και σε αυτό, κύριε Ψάλτη, και σε αυτό. Ναι. Όχι μόνο σε αυτό, αλλά εδώ η προσπάθεια που γίνεται και με το Rebrain είναι να δώσουμε μια πολύ μεγάλη έμφαση στο να μπορέσουμε σε υψηλές δεξιότητες που έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία και η ελληνική αγορά να επαναπατρίσουμε πίσω. Μπαίνουν οι εταιρείες, δηλώνουν τις ανάγκες τους στη συγκεκριμένη σελίδα. Ήδη έχει γίνει βεβαίως από τη στιγμή που ξεκίνησε, έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Ήδη βλέπουμε με τα στοιχεία του Αυγούστου πάνω από 2.100 εγγραφές στην πλατφόρμα. Το 90% είναι πολύ δυνατά βιογραφικά. Συμμετέχουν 200 επιχειρήσεις, έχουν εκδηλώσει το ενδιαφέρον και έχουν μπει στην πλατφόρμα. Ήδη υπάρχουν 450 θέσεις εργασίας οι οποίες είναι διαθέσιμες και ήδη υπάρχουν πάνω από 1.500 ενδιαφερόμενοι. Έχουμε πάει στο Λονδίνο τον Απρίλη
έγινε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση εκεί με πάνω από 700 συμμετέχοντες. Ναι, νομίζω το Λονδίνο, από ό,τι κατάλαβα και από το ρεπορτάζ της Καθημερινής χθες, έχει πολύ ενδιαφέρον για την. Είχε πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Γι' αυτό και τώρα στα τέλη του Νοέμβρη θα πάμε στο Άμστερνταμ, όπου εκεί και έχει μια σημασία για όσους μας ακούνε και κυρίως αυτούς μας ακούν και στο εξωτερικό. Ναι. Γι' αυτό μας ενδιαφέρει αυτό να το προωθήσουμε πάρα πολύ. Οι εταιρείες που θα συμμετάσχουν και είναι ηγέτιδες δυνάμεις στον χώρο των επιχειρήσεων της Ελλάδος, θα έχουν τη δυνατότητα να παρουσιάσουν και την επιχειρηματική τους δραστηριότητα και τις προσφερόμενες θέσεις, και εκεί επιτόπου σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους θα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν συνεντεύξεις προς κάλυψη των θέσεων που έχουν ήδη αναρτηθεί και αναρτώνται βεβαίως συνεχώς, γιατί αυτοί ανανεώνονται. Οπότε νομίζω ότι η προσπάθειά μας πρέπει να συνεχιστεί προς αυτή την κατεύθυνση. Θα συνεχίσουν αυτές οι εκδηλώσεις, αντιλαμβάνεστε. Είναι μια πρωτοβουλία που έχει πάρει το Υπουργείο Εργασίας. Θα πάτε και σε άλλες χώρες, ας πούμε στη Γερμανία, τώρα έχετε στο μυαλό μου. Γίνεται παράλληλα και η προσπάθεια από τη ΔΥΠΑ, και καλά κάνατε και το λέτε, με μια άλλη παράλληλη προσπάθεια που γίνεται από την Υπουργείο Εργασία και από την ΔΥΠΑ, που είναι οι μέρες καριέρας. Ναι. Θα βρίσκεται και συνεργασία με το Υπουργείο Εξωτερικών. Θα είναι στις 14 Δεκέμβρη, θα υπάρχει εκδήλωση στο Ντίσεντορφ της Γερμανίας. Και εκεί, από εκεί και πέρα, εμείς ξεκινάμε τώρα μάλλον συνεχίζουμε το Άμστερνταμ, και βεβαίως ο στόχος είναι αυτό να συνεχιστεί, να επανέλθουμε σε πόλεις όπου ζουν πολλοί Έλληνες με υψηλές δεξιότητες. Και τους θέλουμε πίσω προφανώς. Αυτό που λέμε, κύριε Ψάλτη, τα λαμπρά μυαλά στη χώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Υφυπουργέ. Ευχαριστώ. Καλημέρα.